Γεια σας φίλες και φίλοι, ένα ακόμα μουσικό βίντεο που αφορά μουσικά εφέ για τους μουσικούς, κιθαρίστες, μπασίστες κλπ. Ένα πετάλι που ήταν πάρα πολύ παρεξηγημένο και θεωρώ ότι πάντοτε βρισκόταν μακριά από τα πρώτα της προσοχής των μουσικών είναι αυτό εδώ. Αναφερόμαστε λοιπόν στο πολύ κλασικό πλέον GE7 της Boss. Είναι ο γραφικός ισοσταθμιστής Graphic Equalizer για κιθάρα. Υπάρχει και ο αντίστοιχος ο GEV B, αφορά τους μπασίστες. Η μόνη του διαφορά απλά είναι ότι εκεί αντί για τους 100 κύκλους ξεκινάει από τους 50. Αλλά έχω δει και πάρα πολλούς κιθαρίστες που το χρησιμοποιούν και για την ηλεκτρική κιθάρα. Αυτό λοιπόν δεν είναι απλά ένας γραφικός ισοσταθμιστής, όπως τον ξέρουμε ενδεχομένως και από τα στερεοφωνικά, από τον οικιακό ήχο δηλαδή. Κάνει παιδιά πάρα πολλά πράγματα. Καταρχήν, όπως βλέπετε εδώ έχει ένα volume. Έτσι, εδώ είναι αυτό που λένε το επίπεδο που δεν επηρεάζει σε κάτι. Όσο λοιπόν ανεβάζεις το volume έχεις απλά ένα πάρα πολύ καθαρό booster. Άρα λοιπόν εκτός από ισοστάθμιση κάνει και ενίσχυση, αύξηση του ήχου χωρίς να τον παραμορφώνει. Όμως υπάρχουν πάρα πολλά βίντεο που θα δείτε αναλυτικά πώς περιγράφεται η κάθε συχνότητα και τι ακριβώς κάνει, πώς επηρεάζει το στυλ της μουσικής, τον μαγνήτη, αν είναι διπλός που τον κάνει να ακούγεται σαν μονός. Άρα λοιπόν μπορείς να μετατρέψεις μία κιθάρα να ακούγεται σαν να έχεις και μία δεύτερη χωρίς να την κουβαλάς. Είναι λοιπόν και ένας διαμορφωτής του φάσματος ήχων που μπορεί να έχει μία κιθάρα. Μπορείς επίσης να το κάνεις κάπως έτσι, να σηκώσεις λίγο τις μεσαίες συχνότητες και να έχεις κατά κάποιο τρόπο αυτό που κάνει το Tube Screamer ή ένα overdrive, το οποίο ουσιαστικά σπρώχνει, πουσάρει και αυξάνει τις μεσαίες συχνότητες. Μπορείς επίσης, εγώ τουλάχιστον αυτό το έκανα και μου κάνει καταπληξή πόσο εξαιρετικό είναι, κόμπεις εντελώς τα μεσαία και νομίζεις ότι έχεις μια πολύ καλή ηλεκτροακουστική κιθάρα. Πάρα πολύ χρήσιμο. Επίσης μπορείς να ανεβάσεις αυτές εδώ τις συχνότητες, τις υψηλές, και να έχεις ένα treble booster. Για όσους δεν ξέρουν τι είναι το treble booster, θα σας πω Eric Clapton, Tony Iommi, Brian May. Αν οι ενισχυτές σου είναι αρκετά κατά κάποιο τρόπο σκοτεινή στον ήχο και πρέπει η κιθάρα σου να εμφανιστεί στην μίξη, το treble booster είναι αυτό που την φέρνει αρκετά μπροστά, με αποτέλεσμα να μπορεί να ακουστεί ένα πάρα πολύ ωραίο σόλο, να μπει μέσα στη μίξη χωρίς να θάβεται από τις χαμηλές συχνότητες που συνυπάρχουν και από τα τύμπανα αλλά και από τον μπάσο. Δεν είναι ακριβό, ένα πετάλι που κάνει λίγο πάνω από 100 ευρώ, νομίζω ότι είναι αρκετά προσιτό. Το GE7 θεωρείται ένα από τα κλασικότερα, αν όχι το κλασικότερο equalizer που υπάρχει για ηλεκτρική κιθάρα. Το συνιστώ ανεπιφύλακτα. Ελπίζω, μια και η Boss τα τελευταία χρόνια έχει δημιουργήσει και καινούργια κυκλώματα αλλά και επανακυκλοφορία κατασκευασμένα στην Ιαπωνία τη σειρά Wazacraft, ίσως να σκέφτονται να φτιάξουν μία έκδοση Wazacraft
όπου να προσφέρει ίσως κάποιες παραπάνω δυνατότητες. Δεν είναι λίγες οι μετατροπές που έχει υποστεί το συγκεκριμένο πετάλι από πολύ γνωστούς κατασκευαστές πεταλιών ανά τον κόσμο. GY7 λοιπόν, Boss Equalizer για κιθάρα, να το πάρετε, είναι εξαιρετικό, κάνει εξαιρετική δουλειά, ταιριάζει με όλους τους τύπους κιθαρών που υπάρχουν και πραγματικά θα σας εκπλήξει ο ρόλος του ως κυριολεκτικά ελβετικός σουγιάς. Εγώ προσωπικά το χρησιμοποιώ συνήθως στην πολύ αρχή της αλυσίδας, προσπαθώντας περισσότερο να διαμορφώσω τον ήχο της κιθάρας και όχι τόσο να το χρησιμοποιήσω ως booster. Απλώς αυτό είναι μια ευκολία που προσφέρει το συγκεκριμένο πετάλι και ο κάθε παίκτης φυσικά το χρησιμοποιεί οπουδήποτε θελήσει, ανάλογα με τη χρήση που θέλει να του κάνει. Και πάλι σας ευχαριστώ που ήσασταν κοντά μας. Θα ακολουθήσουν και άλλα βίντεο για άλλα πολύ γνωστά κλασικά εφέ και θα μιλήσουμε και για τα υπέρ τους και τα κατά τους. Να είστε καλά, καλή συνέχεια.